τι κάνουμε. Έλα, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Για μίλα τώρα. Ναι. Τώρα ναι. Σωστό ήταν. Δεν πειράζει. Για ξανά. Κάποιοι μας ματιάζουν από εδώ. Λοιπόν, άκου. Άμα δεν μπορείς, Μάλλον. ή πάρ' το στο χέρι σου. Άστα να το πάρω στο χέρι. Ναι, δεν γίνεται έτσι. Ναι. Έχω μάθει αλλιώς. Άστο, χαμήλωσέ το, κάτω και βλέπω. Άστο να φαίνεται έτσι στο πλάι λίγο. Έχω μάθει. Σβήχτω εδώ και είμαστε έτοιμοι. Άστο έτσι να φαίνεται. Ναι. Δεν μπορεί να το ρεγουλάρεις το Όχι. μικρόφωνο. Άσε με. Για μίλα μία. 4, ναι. Αυτό είναι. Τώρα παραπάνω. Περίμενε τώρα να ξανασβήσουμε πάλι. Σε βάζω κόπο ρε. Όχι μόνο.